Έχεις το νου στο αλλιώ. Εδώ είμαι. Βίρα! Να την! Μπράβο Σίμπα! Έλα Σίμπα! Έλα! Σίμπα, έλα εδώ! Έλα Σίμπα! Έλα! Άστα! Έλα! Μπράβο Σιμπάρα μου! Μπράβο ρε Σίμπα! Μπράβο ρε παιδιά! Μπράβο ρε Χάντερ! Αυτά είναι παιδιά! Μπράβο ρε παιδιά! Άιντε τελευταία μέρα να γελάσουμε! Είδες τέχνη Σίμπα! Ωραία παιδιά! Μπράβο Σίμπα! Μπράβο! Μπράβο Σίμπα! Μπράβο! Μπράβο κοπέλα! Μπράβο! Μέσα μπορεί να έρθει! Δεν ξέρω, είδα, άξα το θόρυβο μέχρι να βγει από εκεί μέσα. Πες τι λέει! Με φαίνεται ότι είμαι εκτελεστής! Πάμε και κάτω! Εμένα τι μου φαίνεται. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο.